Το ιδανικό βάρος ενός ανθρώπου, εκείνη τη στιγμή που ρωτάει, είναι αυτό που έχει. Γιατί ο οργανισμός έχει επιλέξει αυτό το βάρος για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά τα πράγματα τα οποία περνάει ο άνθρωπος. Και έχει να κάνει με την ψυχική του διάθεση, έχει να κάνει με τις σχέσεις του, με το αν είναι κοινωνικός, με το αν στενοχωριέται στη δουλειά του και πάρα πολλά πράγματα. Και έχει επιλέξει αυτό το βάρος. Η κακή διατροφή και η παχυσαρκία επηρεάζει τα συναισθήματα. Το τι τρώμε δεν επηρεάζει μόνο την υγεία μας. Επηρεάζει και τον τρόπο που νιώθουμε. Λέμε για την ορμόνη της ευτυχίας ότι είναι η σερωτονίνη. Το 90% της σερωτονίνης παράγεται στο έντερο, από τα βακτήρια του εντέρου. Άρα, η υγεία του εντέρου συμβαδίζει με την ευτυχία μας. Γιατί μπορεί να τρώμε χωρίς να πεινάμε? Γιατί μερικοί άνθρωποι δυσκολεύονται να ακούσουν το καμπανάκι του κορεσμού? Γιατί το φαγητό μας δίνει μια αίσθηση ασφάλειας? Και γιατί είναι τόσο δύσκολο να αλλάξουμε διατροφικές συνήθειες? Η διατροφή του ανθρώπου, αναμφισβήτητα, αντανακλά και τον ψυχικό του κόσμο. Η ποσότητα και η ποιότητα της τροφής, όπως και ο τρόπος που την καταναλώνουμε, είναι αλληλένδετα με τη συναισθηματική μας κατάσταση. Με την προσωπικότητά μας, με τα βιώματά μας, αλλά και με το κοινωνικό και το πολιτισμικό μας πλαίσιο μέσα στο οποίο τοποθετούμαστε. Οι περισσότερες χρόνιες παθήσεις δεν έχουν μία αιτία, αλλά μια ομάδα παραγόντων. Αυτοί οι παράγοντες χωρίζονται σε δύο ομάδες: τους αναστρέψιμους και τους μη αναστρέψιμους. Η ηλικία, το φύλο και τα γονίδια είναι μη αναστρέψιμοι παράγοντες. Αναστρέψιμοι παράγοντες είναι η διατροφή, το βάρος, η άσκηση, ο ύπνος και το στρες. Το πιο λογικό λοιπόν είναι όταν κάποιος θέλει να μειώσει την πιθανότητα εμφάνισης μια πάθησης, να ασχοληθεί με αυτούς τους παράγοντες που, αν και δύσκολο, είναι πιο εύκολο να αλλάξουν από τους άλλους.